Παρχάρι, η λέξη παρχάριν σημαίνει παραχώριον. Ένας οικισμός, ένας βοσκότοπος δίπλα από ένα χωριό. Αυτό το έθιμο, ή θα έλεγα αυτό το έθιμο, ναι, να μην το πω θεσμό, το κάνανε εκεί στην πατρίδα κάθε άνοιξη και ειδικότερα στη δική μας την περιοχή, τη Λαραχανή, ξεκινούσαν 1η Μαΐου. Αν βοηθήσει ο καιρός, σε περίπτωση που δεν βοηθήσει ο καιρός, το πήγαιναν λίγο πιο πίσω, 15 Μαΐου. Γινόταν μια τελετή γινότανε, έτσι, το ξεκίνημα από το χωριό με τις αγελάδες, τις οποίες είχαν διαφορετικά ονόματα και μία από αυτές ήταν η Κερβάνα, η αρχηγός. Ξεκινούσαν από το Λαραχανή και ανεβαίνανε πάνω στα βοσκοτόπια αυτά και καθόντουσαν μέχρι και ανάλογα με το καιρό και μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου ή μέσα Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, εκεί πάνω, σε αυτά τα βοσκοτόπια γινόντουσαν όλες οι δουλειές. Αρμέγαν τις αγελάδες, έτσι, κάνανε το βούτυρο, κάνανε το τάν, κάνανε το πασκιτάν, κάνανε τα τσορτάνια, κάνανε το τυρί, το τυρομίν, το τυροκλωστή και ένα σωρό άλλα υποπροϊόντα του γάλακτος. Δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά με άλλα λόγια, είναι η καλοκαιρινή διαβίωση των ποντίων σε κοντινή πλαγιά με το χωριό τους. Ναι, θα λέγαμε διαβίωση, ναι, μια διαβίωση σε κάτι οροπέδια. Ήτανε βοσκοτόπια, ήτανε οροπέδια και επειδή βρέχει εκεί πέρα, υπάρχει πάρα πολύ χόρτο. Άρα για να βοσκήσουν τα ζωντανά. Τις αγελάδες, ναι. Μόνο τις αγελάδες, γιατί και εδώ υπάρχει μια παρεξήγηση. Μόνο αγελάδες. Πρόβατα δεν είχαμε. Εμείς δεν είχαμε ακούσει. Δεν, εκεί πάνω, γιατί πήγαιναν και μόνο γυναίκες. Πήγαιναν μόνο γυναίκες. Παρχαρομάνες, γι' αυτό και παρχαρομάνες. Γι' αυτό και υπάρχει το παρχαρομάνα. Παρχαρομάνα ήταν η αρχηγός όλων αυτών των Ρωμάνων. Η Ρωμάνα είναι μια γυναίκα. Από κάθε σπίτι στέλνανε εκεί πάνω με τις αγελάδες που είχε κάθε οικογένεια, 20-30 ανάλογα, και πηγαίνανε κάνουν αυτές τις δουλειές. Μόνο στη διάρκεια των παρχαριών οι άντρες έμεναν στον οικισμό, στο χωριό, ασχολιόντουσαν με τις πιθανόν με το σπίτι, με τις υποδομές. Μόνο θα υπήρχε ένας άντρας εκεί όταν κάποιος είχε πολλές αγελάδες και δεν είχε γυναίκα να στείλει και να κάνει, είχε το τσομπάνο, τον οποίον το λέγανε βουκόλο. Βουκόλος, ναι, το κλασικό. Βουκόλο το λέγανε έτσι. Μόνο τότε ήταν άντρας. Ή πήγαινε να πάρει τα προϊόντα αυτά που φτιάχνανε για να τα πάει στο Τσεβισλούκ, να τα πάει στην τραπεζούτα, να τα πουλήσει. Τσεβισλούκ είναι η μάτσκα που λένε τώρα. Άρα δηλαδή και οι παραγωγές που γινόντουσαν επάνω στα παρχάρια είχαν και εμπορική διακίνηση. Έτσι κατεβαίνανε στα αστικά κέντρα για να πουληθούν κτλ. Επιστροφή από τα παρχάρια, φθινόπωρο, Σεπτέμβρη. 15 Σεπτεμβρίου και μέσα. 15 Σεπτεμβρίου. Ανάλογα με τον καιρό. Αν ο καιρός βοηθούσε, μπορεί να πήγαινε και λίγο παραπάνω. Αλλά συνήθως 15 Σεπτεμβρίου ήταν ο χρόνος επιστροφής του.